Καλησπέρα gamers, Captain Gamer and Αναστάσης Gamer και καινούριο κανάλι. Ναι, έχουμε βγάλει ένα shorts, αλλά σήμερα θα κάνουμε το πιο τρομακτικό βίντεο και με γέλια. Είμαστε σε στοιχειωμένο σπίτι. Τέλος πάντων μαζί θα κάνουμε σπάνια βίντεο γιατί δεν θα βρεθούν. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο βίντεο. Έχουμε μπει σε ένα σπίτι που για κάποιο λόγο έχει κάτι μπουφάν, κάτι πετσέτες. Παιδιά, έχει μέχρι και κουζίνα. Τι είναι αυτό? Κάτσε. Sorry ρε. Κάτσε. Όπα, ένα κινητό. Σπασμένο. Έλα εδώ. Για να το ανοίξω. Έλα εδώ. Δεν ανοίγει. Έλα εδώ. Έρχομαι. Θα βρουν τα φώτα γιατί το προηγούμενο άλλος. Δεν ανοίγει τίποτα. Εντάξει, ναι. Όχι. Όπα, τι είναι αυτό? Κάτσε. Μπαλόνι. Είναι και τεράστιος. Ποιος δεν έχει σκάσει? Λέει εδώ φίλοι. Μήπως είναι κάποιος γρυφός? Αυτό εδώ πίσω το σήμερα παιδιά τι είναι? Τέλος πάντων, αυτό είναι πολύ περίεργο. Θα τα αφήσουμε. Πες. Λοιπόν, πάμε εδώ μέσα. Όπα. Ω, κρεβάτι. Μπρο. Τι έγινε? Αναβόζησε το φως. Δεν το έκανα εγώ. Για. Δεν το έκανα εγώ. Κάτσε να. Για να δω εδώ πίσω τι έχει. Τίποτα. Πάλι καλά. Όπα, η πόρτα κλείνει. Κάτσε για να δω. Τι είναι αυτό? Μια σκιά. Όπα, η πόρτα έκλεισε. Μια σκιά. Όπα. Έκλεισε η πόρτα. Όπα, ξανά άνοιξε. Πού είναι το μπαλόνι? Το μπαλόνι έπεσε. Όπα. Εγώ λέω πάμε να φύγουμε, λέω. Πρέπει να το εξερευνήσουμε. Ρε, είναι πολύ στοιχειωμένο αυτό το σπίτι. Πάμε από εδώ. Για. Πάντε. Πάμε από εδώ. Έκλεισε η πόρτα. Ναι. Έκλεισε η πόρτα, για να δω. Όπα, για να την ανοίξω. Πού είναι το μπαλόνι? Λογικά θα έπεσε. Θα έπεσε από εδώ Πού πίσω. είναι? Όχι, ούτε μέσα εδώ. Μέσα. Πού είναι? Έλα από εδώ να δούμε. Ω, το μπαλόνι εδώ πέρα. Όπα. Εγώ γιατί το άγγιξα? Δεν μου έρθει καμία κατάλαβα. Γιατί νιώθω σαν να είναι κάτι πίσω μου, ρε. Κάτσε. Τι ήταν αυτό? Κάτι με τραβάει. Κάτι με τραβάει. Όπα, τι σε τραβάει? Κοιτάξτε, τρέμω. Όπα, τρόμαξε, τι ήταν αυτό? Πάμε να φύγουμε, λέω εγώ. Πάμε να φύγουμε, ρε. Πού, εδώ έχει κάτι πάνω? Τζάμπα καθόμαστε, πάμε να φύγουμε. Βρήκατε την κλειδιά. Τα κλειδιά για την πόρτα, πάμε να φύγουμε. Πάμε. Κάτσε, είναι τα κλειδιά για την πόρτα. Αλλά δεν ξέρουμε άμα είναι για την πόρτα. Πάμε να φύγουμε, λέω. Τότε πώς μπήκαμε? Πάμε. Κάτσε. Μπήκαμε με κάτι κλειδιά. Μετά εξαφανίστηκαν και βρήκαμε ένα Έλα γράμμα. από εδώ. Ήρθα. Όπα, ένα ξυστήρι. Έλα από εδώ. Έρχομαι. Αυτό πριν δεν άνοιγε. Γεια. Κάνε λίγο άκρη, μην ανοίξει. Άνοιξε. Όπα, ανοίγει. Έχει μια κασέτα. Έχει πολλές κασέτες. Παιδιά, λέω εγώ πάμε στην πόρτα. Δεν με αφήνεις μόνο χωρίς μόνο. Πάμε στην πόρτα, αυτό εδώ είναι το κλειδί, να το. Πάμε. Με τέτοιο. Κάτσε. Πάμε, έλα. Πού είναι το μπαλόνι? Ναι, όντως. Φώτισε με. Φέρε μου τα κλειδιά. Λοιπόν, πάρε και ξεκλείδωσε. Δεν είναι αυτό. Τι είναι αυτό που έρχεται? Φύγε από εδώ, μπαλόνι. Κάτι ακούστηκε μπρο, το άκουσες? Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι. Γρήγορα. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, βάλτε like, subscribe και τα λέμε. Γεια σας.